Ομάδας πολέμου στο κέντρο της Πάτρας. Ομάδα διεξουσιαστών πλησιάζει τις δυνάμεις των ΜΑΤ, οι οποίες είναι παρατεταγμένες στο μέγαρο της ασφάλειας. Πέτρες εξφενδονίζονται σε τζαμαρίες, αυτοκίνητα τυλίγονται στις φλόγες, καταστήματα καταστρέφονται, πινακίδες σήμανσης ξυλώνονται προκειμένου να χρησιμοποιηθούν ως όπλα. Το κέντρο της Πάτρας μετατράπηκε και σήμερα σε πεδίο μάχης. Αιτία των επεισοδίων, ο θάνατος 15χρονου από σφαίρα ειδικού φρουρού της αστυνομίας στην περιοχή των Εξαρχείων. Υποκαταστήματα τραπεζών στο ιστορικό κέντρο της Πάτρας βρέθηκαν στο στόχαστρο των αντιεξουσιαστών, οι οποίοι τα έκαναν στην κυριολεξία γυαλιά καρφιά. Στο μεταξύ οι αρχές προχώρησαν σε 5 προσαγωγές ατόμων, οι οποίοι και κρατούνται μέχρι αυτή την ώρα στο μέγαρο της Ερμού. Πάμε πίσω. Οι αντιεξουσιαστές αλλά και μέλη αριστερών οργανώσεων πραγματοποίησαν πορεία που ξεκίνησε από το παράρτημα του Πανεπιστημίου στην Οδό Κορίνθου και κατέληξε στην Οδό Ερμού.